να εφημιστούν τα προϊόντα σας. Τον Ελένη μου, πες μου τη γνώμη σου για τα καλσόν. Α, ναι, δεν σου είπα. Λοιπόν, αυτά τα καλσόν Μπερλίνα, πολύ μεγάλη μάπα. Τι λες, Ελένη μου, τα καλσόν Μπερλίνα είναι τα καλύτερα. Κοίταξε, έτσι που το βλέπω τώρα πάνω σου για γάντι, καλό είναι. Αλλά για καλσόν μιλάμε μεγάλη μάπα. Με το που τα έβαλα, ξέρεις τι έπαθα. Φλεβιετιδά, έβγαλα ένα γκάλο και μια χιονίστρα καπάκι. Άσε και το άλλο, Άρχισα να μακραίνω οι τρίχες των ποδιών μου. Τι λες, Ελένη μου, τα καλσόν Μπερλίνα, τα καλσόν Μπερλίνα είναι υπέροχα. Σου λέω είναι μάπα. 3 φορές έχω ξυριστεί σήμερα και πάλι ξύρισμα θέλω. Αφού σκέφτομαι να βάλω τη δικηγόρο μου να τους κάνει μήνυση. Χριστός και Παναγία. Απίστευτο, έχουμε κάποιες μικρές επιπλοκές, αλλά το τέλος θα είναι αίσιο. Απέσιο. Αυτό το χημικό παρασκεύασμα. Αυτό εδώ το χημικό παρασκεύασμα που έχουν το θράσος να το αποκαλούν και φυσικό χυμό είναι για τα σκουπίδια. Αυτό εδώ λέω το χημικό παρασκεύασμα. Μα τι κάνεις, κύριε Κωνσταντίνε, πετάς το φρουτέξ στα σκουπίδια. Στα μούτρα εκείνων που το παρασκευάζουν έπρεπε να το πετάξω, Μάρθο. Με το που το ήπια έπαθα ξυνήλες, καούρες, νεύρωση στομάχου, σκολικοειδίτιδα, προστάτη και έβγαλα και σπηλιά. Πού? Θες να σου δείξω? Στο μόνο πράγμα που μας χρησιμεύσε το φρουτέξ είναι που καθάρισε το πουρί από τη λεκάνη της τουαλέτας. Ναι, αλλά για το γιαούρτι στρούγκα δεν μπορεί να πεις. Μάλθο, με το που μυρίζω αυτό το γιαούρτι μου έχετε μια τάση προς έμετο. Μα τι λες τώρα, Κωνσταντίνε, σοβαρά μιλάς? Το ζωντανό γιαούρτι στρούγκα. Αυτό δεν είναι ζωντανό, αυτό είναι ψόφιο. Γιατί μυρίζει σαν ψόφιο, σαν ωραίος. Πάρ' το από εδώ, πάρ' το, κολοστρούγκα. Πόρε παίγει αυτά τα κολοτσιγάρα που μου έδωσες, χάλια με καταστρέψαν. Τα τσιγάρα σε ρέτης. Τι λες, Ελένη μου, μιλάμε για τα πιο υγιεινά τσιγάρα του κόσμου. Ποια υγιεινά, μωρή παίγει, μισό παγέτο έκανα. Και βράζει όλο μου το στήθος σαν η φωνή μου. Σαν τραβεστή έχει γίνει. Λέω να αρχίσω κι άρση βαρό.